Απόψε ήθελα να πω κάτι κατ' επέκταση της περασμένης ομιλίας, που όπως ενθυμίστε είχε σχέση, όσοι βέβαια είμεθα μαζί, είχε σχέση με το θάνατο, με την Ανάσταση, με την κρίση. Γενικότερα η αιτία όλης αυτής της υποθέσεως είναι ο θάνατος, διότι εάν ο άνθρωπος δεν απέθνησε, δεν θα περιμέναμε Ανάσταση και ό,τι απορρέει από την Ανάσταση. Θα ήθελα λοιπόν στο σημείο αυτό να έκανα μια ομιλία απόψε το βράδυ γύρω από την υπόθεση αυτή του θανάτου, γιατί όπως ακούσατε και απόψε, και είναι και σε ένα άλλο σημείωμα εκεί, το οποίο δεν με έπαιρνε η ώρα να το μεταφέρω κι αυτό, είναι άνθρωποι οι οποίοι κατηγορούν και αυτό το Θεό για την υπόθεση του θανάτου. Άλλωστε το βλέπουμε αυτό το πράγμα όταν κάποιος θάνατος πλησιάσει κάποιον. Το μποϊκοτάζ που κάνουμε κατά του Χριστού και της Εκκλησίας του, για ορισμένα χρόνια του κηρύσουμε τον πόλεμο, εκτός τις μαύρες σημαίες τις οποίες παρουσιάζουμε εκεί, άλλες τις μεταφέρουμε, τα φορούμε εμείς τα μαύρα και διαμαρτυρόμεθα καθημερινώς όπου βρεθούμε ότι δεν συμφωνούμε μαζί του για αυτό το οποίο έκανε στο σπίτι μας, έκανε στον άνθρωπό μας και τα τι αυτά. Πάλι για πολύ καιρό πάλι δεν πηγαίνουν στην εκκλησία του, δεν πηγαίνουν στο Πάσχα, δεν ανοίγουν το σπίτι τους, δεν σερβίρουν γλυκό και χίλια άλλα παράξενα πράγματα κάνουνε, έτσι δείχνοντας την αντίθεσή τους με το θάνατο. Τώρα να λέγα, τι πάει να πει θάνατος, τι είναι ο θάνατος? Εμείς πιστεύουμε απόλυτα ότι θάνατος πάει να πει να πέσει ένας κάτω και να μην σκόνεται και να τον πάρουμε, να τον πάμε για το κημητήριο. Θάνατος ερμηνεύεται χωρισμός. Θάνατος είναι χωρισμός, αποκοπή από την ζωή. Τώρα, πώς ο άνθρωπος απέθανε, ποια η αιτία του θανάτου? Η αιτία του θανάτου είναι η παρακοή. Ο πρώτος άνθρωπος που πέθανε ψυχικά ήταν ο Αδάμ. Ο πρώτος άνθρωπος που πέθανε σωματικά ήταν ο Άβελ. Αυτός εφωνεύθη, εστερήθη της ζωής, της φυσικής ζωής, και χωρίστη η ψυχή του από το σώμα του δυναμικά. Τη συνεργία του σατανά, διότι ο σατανάς υπέδειξε το φόνο. Φόνο δεν τον ήξεραν πώς γίνεται, όπως λέγουν οι πατέρες. Και αν θυμίστε, όταν κάναμε μια σειρά από ερωτήσεις, αυτή ήταν η απάντηση. Πού είχε δει? Οι δικοί μας σήμερα βλέπουν στην τηλεόραση, βλέπουν στο θέατρο, βλέπουν στο σινεμά, κάπου αλλού. Μιμούνται κάποιον. Αυτός πού την έμαθε την τέχνη αυτή? Του την υπέδειξε ο σατανάς. Έχουμε λοιπόν, να ξέρετε, δύο θανάτους. Έχουμε θάνατο σωματικό και θάνατο πνευματικό. Ο Θεός μίλησε περί θανάτου. Ιδαν ημέρα φάγεστε από του ξύλου, θανάτο αποθανείστε. Θάνατος λοιπόν πάει να πει χωρισμός. Υπάρχει τώρα δύο ειδών θάνατος, όπως σας είπα. Ο πνευματικός και ο σαρκικός. Ο Αδάμ τι θάνατο απέθανε? Απέθανε πρώτον πνευματικών, άμα την παρακοή, και δεύτερον σωματικών, έπειτα από 930 περίπου χρόνια. Τώρα, τι
Τι εστί θάνατος πνευματικός? Στέρησης της χάριτος, στέρησης του Θεού. Ένας άνθρωπος ο οποίος ζει μακριά από το Θεό είναι ζωντανός νεκρός. Είναι κινητό νεκροταφείο. Είναι όπως ήτο ο άσωτος. Νεκρός ήτο και ανέζησε, είπε ο πατήρ στο μεγάλο αδελφό για το μικρό που δεν τον ήθελε για αδελφό του. Νεκρός ήτο και ανέζησε, του λέγει, και απολωλός και ευρέθη. Ώστε αποκοπή, απομάκρυνσης από το Θεό είναι θάνατος ψυχικός. Τέτοιοι άνθρωποι, ζωντανοί νεκροί, υπάρχουν πολλοί. Πρώτον, όλοι οι αβάπτιστοι δεν έχουν ζωοποιηθεί, δεν έχουν φωτιστεί, δεν έχουν αναγεννηθεί. Έχουν σταθεί στη φυσική γέννηση, όπως ένα ζώο, όπως ένα πτηνό. Δεν έχουν την πνευματική αναγέννηση. Και ο ουρανός δεν είναι δια τους μη πνευματικός αναγεννημένους. Θυμόσαστε τη στιχομηθεία του Νικοδήμου, του καλού εκείνου ανθρώπου μετά του Κυρίου. Νικόδημε, του λέγει, εάν δεν γεννηθείς άνωθεν και μάλιστα στη συνέχεια εξίδατος και πνεύματος, βασιλεία ουρανών μην περιμένεις. Χρειάζεται αναγέννηση. Γι' αυτό είναι απαραίτητο το βάπτισμα. Το βάπτισμα είναι ταφή και ανάστασης. Θάπτεται ένας ζωντανός νεκρός και ανίσταται ένας καινούριος άνθρωπος. Τώρα, κάθε αβάπτιστος δεν έχει αναγεννηθεί. Δεν είναι εγγεγραμμένο στο βιβλίο της ζωής, εκείνο το οποίο ακούσατε προχθές, που αναφέρει στο 20ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως, που λέγει «Και άλλο βιβλίο ο εστί της ζωής». Επίσης είναι νεκρός πνευματικός και κάθε ένας ο οποίος αρνήθη, ελέρωσε το βαπτισμά του εκ των υστέρων. Το λευκό κοστούμι της ψυχής που του έδωσε ο Θεός εν το βαπτίσματι, το λέρωσε. Και αυτός πάλι είναι ζωντανός νεκρός. Ζουνε πολλοί άνθρωποι τέτοιοι στην κοινωνία. Υπάρχουν και στα σπίτια μας και στην εκκλησία μέσα υπάρχουν ζωντανοί νεκροί. Βλέπεις σε παραδείγματα ένα ψάλτη να είναι 30 χρόνια και να μην κατεβαίνει ποτέ να κοινωνήσει. Λέγει ότι είναι Άγιος ο Θεός, αλλά αυτός μένει όχι Άγιος. Αν σας πω ακόμη ότι ιερεύς να λειτουργεί και να μην κοινωνεί, τι θα πείτε? Καταλάβατε? Ίσως να σας φαίνονται παράξενα αυτά που σας λέγω. Όμως έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι στην εκκλησία και είναι μεγάλοι παράγοντες. Βοηθούν δεξί χέρι, στυλοβάτε, για την ανοικοδόμηση, για την ανέγερση, για πράγματα και θαύματα που δεν το μπορεί να κάνει ο καθένας. Δεν έχουν φτάσει ποτέ όμως στη Θεία Κοινωνία. Δεν έχουν εξομολογηθεί ποτέ. Προ 20 ετών είχα πάει να μιλήσω στο Χαϊδάρι. Και εκεί ήταν ένας επίτροπος, ο οποίος δεν ξέρω πόσα χρόνια το επίτροπος, δεν είχε ούτε εξομολογηθεί ποτέ, ούτε κοινωνήσει ποτέ. Άλλοτε πήγα, μιλούσα στον αντιλεπρικό σταθμό. Εκεί το ένας, πώς του λένε αυτούς που έχουν θέσει με τα φυτά, γεωπόνος από την Κέρκυρα. 25 χρόνια εκεί. Δεξί χέρι του Παπαδιονύση. Επίτροπος στην εκκλησία στους Αγίους Αναργύρους εκεί. Ουδέποτε εξομολογήθηκε, ουδέποτε κοινώνησε. Σε ένα νησί που είχα πάει, ένας άλλος γεροφράγκος, 55 χρόνια επίτροπος στον Ανικόλα. Ουδέποτε εξομολογήθηκε, ουδέποτε κοινώνησε. Ας σημειωθεί δε ότι έπειτα από αυτά όλα μετάνιωσαν, εξομολογήθηκαν και κοινώνησαν. Και πέθαναν. Όλοι αυτοί. Πλην του γεωπόνου δεν ξέρω. Πάντως ξέρω όταν ήνιξε ο αντιπυρικός σταθμός ήταν ο πρώτος ο οποίος εξήλθε αρνητικός και έφυγε για την πατρίδα του. Αυτός. Πολλοί άνθρωποι και άλλοι οι οποίοι επίσης εξομολογούνται
κοινωνούν, αλλά έχουν και 10 και 20 χρόνια που την καλημέρα από τον αδερφό τους. Δικό τους τρόπος αυτός. Είναι ζωντανή, είναι κρίκευτη. Και 1000 δυο άλλες περιπτώσεις. Μια άλλη κυρία εδώ στις Αθήνας, πάτε στο σπίτι της, θα δει, πείτε τι είναι εδώ πέρα. Εκεί να δείτε πιδάλια, εκεί να δείτε πατερικές βιβλιοθήκες, εκεί να δείτε κομποσκίνια, εκεί να δείτε εσπερινούς και όρθους. Αλλά και ο φίλος της. Σας πόνεσε. Σκοθεί η τρίχα σας. Ο ένας Θεός βλέπει και ξέρει τι γίνεται. Πολύς όλος αυτός ο κόσμος είναι στους ζωντανούς νεκρούς. Και χρειάζεται μεταμέλεια, χρειάζεται μετάνοια, χρειάζεται εξομολόγησης, αναγνώρισης της πτώσεως για να γίνει νεκρανάσταση. Και η νεκρανάσταση πρέπει να γίνει εδώ. Να αναστηθεί πνευματικός ο άνθρωπος εδώ. Αν δεν αναστηθεί εδώ, η Ανάσταση εκείνη η άλλη θα γίνει οπωσδήποτε, δεν τον ωφελεί. Διότι η Ανάσταση εκείνη, η γενική Ανάσταση που θα και οι δε θα αναστηθούν, θα αποδώσει ό,τι παρέλαβε. Δεν το τροποποιεί μέσα στον τάφο. Παρέλαβε περιστερά, θα αποδώσει περιστερά. Παρέλαβε κόρακα, θα αποδώσει κόρακα. Δεν είναι ωφελής τίποτα εκείνη η Ανάσταση. Η νεκρανάσταση του ανθρώπου πρέπει να γίνει εδώ. Η μεταβολή του ανθρώπου πρέπει να γίνει εδώ. Ώστε όταν φύγει του κόσμου τούτου κατά κάποιον τρόπο να μπορεί η Ανάσταση εκείνη να το βρει σε τέτοια θέση που να μην φοβάται την κρίση. Γιατί αυτός μεταβέβηκε εκ του θανάτου εις την ζωή. Ώστε υπάρχει θάνατος που είναι αιώνιος, όπως λένε ορισμένοι. Είναι άραγε. Είναι ο πνευματικός θάνατος. Ο σωματικός θάνατος δεν είναι αιώνιος θάνατος. Δεν είναι αιώνιος χωρισμός. Και ο ασεβής και ο ευσεβής θα ενωθούν μια ημέρα. Θα ξαναγίνουν άνθρωποι. Είτε το θέλουν είτε δεν το θέλουν. Ο πνευματικός όμως νεκρός άνθρωπος θα μείνει στην αιωνιότητα αποκεκομένος από τον Θεό. Εφόσον ζει μέσα σε αυτό το σώμα και είναι άνθρωπος, διότι όταν χωριστεί ο άνθρωπος πάβει να είναι άνθρωπος. Είναι δύο. Πνεύμα ανθρώπου, ψυχή και σώμα ανθρώπου. Αυτή είναι η ψυχή, το πνεύμα του ανθρώπου. Αυτό που είναι μέσα στο κυβότιο εδώ, στη Λάρνακα, στον τάφο, είναι το λείψανο του ανθρώπου. Το υπόλοιπο του ανθρώπου. Δεν είναι ο άνθρωπος. Αν ενωθούν αυτά τα δύο μαζί, ξαναέρθει η ψυχή και μπει στο σώμα, τότε είναι ο άνθρωπος. Αν πεθάνω εγώ τώρα και βγει η ψυχή μου, θα δείτε την ψυχή μου, θα πείτε το πνεύμα του Παναγοπούλου. Το σώμα μου θα πείτε το λείψανο του Παναγοπούλου. Λέω για τον εαυτό μου, γιατί εσείς μπορεί να μην αδειάζετε, δεν θέλετε να πεθάνετε. Κανονίστε αργότερα. Εάν ενωθούν και τα δύο, είναι ο Παναγόπουλος. Ο Παναγόπουλος. Ώστε πνευματικός ο άνθρωπος μπορεί να μείνει νεκρός, αποκεκομένος από το Θεό. Υπάρχει αιώνιος θάνατος, ο πνευματικός. Σωματικός θάνατος εθεραπεύει. Θα γίνει η Ανάσταση οπωσδήποτε. Και τον μεν και τον δε. Η μεν η ζωή είναι αιώνιο, η δε η σκόλαση είναι αιώνιο. Αυτό εξαρτάται από τον κάθε άνθρωπο. Αν θελήσει να δεχτεί τον Χριστόν και να υπακούσει σε αυτά που λέγει ο Χριστός και να ζήσει μια χριστιανική ζωή, να είναι βέβαιος ότι και θα αναστηθεί, αλλά και θα είναι και μαζί με τον Χριστό. Εάν όμως δεν θελήσει, θα αναστηθεί, αλλά θα είναι μαζί με τον άλλον, το λεγάμενο, με τον αρχιμάστορα. Καταλάβατε? Τώρα, πολλοί ρωτούνε, τι άραγε μεσολαβεί μεταξύ σώματος και ψυχής κατά την ώρα του θανάτου? Έχουνε πολλά περίεργα, τα οποία θέτουν πολλές φορές ως ερωτήματα.
Ο θάνατος είναι μυστήριο. Τι τρόπο χωρίζεται ο άνθρωπος, τι τρόπο φεύγει η ψυχή, που ζει η ψυχή, που είναι, στην καρδιά είναι, στο αίμα είναι, στον εγκέφαλο είναι, τι είναι η ψυχή. Κανένας δεν ξέρει. Είναι ένα μυστήριο πράγμα. Σύνολο ο άνθρωπος και μερικός είναι μυστήριο. Δεν μπορεί να ξέρει ακριβώς τι γίνεται. Αυτή που ήγησε περισσότερο στο μυστήριο αυτό του θανάτου είναι η Εκκλησία η Ορθόδοξος. Γιατί άλλες λένε αστεία στις ακολουθίες της. Να μην ακούσετε τίποτα τι λένε. Η Ορθόδοξος όμως Εκκλησία κατεβαίνει και πλησιάζει το θάνατο. Τον ψυχοραγούντα. Πώς αισθάνεται, πώς βλέπει. Τον φαντάζεται δηλαδή πνευματικός. Και έχει γράψει ορισμένα πράγματα, τα οποία βέβαια αυτά έχουν ερμηνευτεί, αν θυμίστε, όταν ερμηνεύσαμε τον άμωμο στις 15 εκείνες ομιλίες. Λέγει λοιπόν, παίρνει τη θέση τώρα του μελοθανάτου και λέγει, «Ήμι αλίμονον», λέγει, «ποιον αγώνα έχει η ψυχή χωριζωμένη εκ του σώματος». Τι αγώνα, λέει, έχει η ψυχή όταν χωρίζεται από το σώμα. Γιατί έχει αγώνα? Γιατί αγωνιά η ψυχή όταν χωριστεί από το σώμα? Ευρισκομένη η ψυχή μέσα στο σώμα έχει κάποιο περιθώριο να μετανοήσει, παραδείγματι. Χωριζωμένη εκ του σώματος βγαίνει στο κενό μόνη της. Τα χάνει. Τι να κάνει τώρα? Να φωνάξει? Ποιος να την ακούσει? Να τίνει τα χέρια? Η κετήρια να ειδεί? Τι να κάνει? Ποιος? Πουθενά δεν έχει. Εφόσον είναι μέσα στο σώμα, έχει όλο το περιθώριο από τον Χριστόν να ενεργήσει τα συμφέροντα για τον εαυτόν της. Εφόσον δεν τα ενεργεί και χωρίζεται δυναμικά, τότε τα πράγματα αλλάσουν. Εδώ λοιπόν ο Άγιος αυτός που συνέγραψε αυτό το τροπάριο, αυτό θέλει να μας παρουσιάσει. Τι αγώνα έχει η ψυχή, λέγει, χωριζωμένη εκ του σώματος. Δεν λέγει όταν πρόκειται να χωριστεί. Χωριζωμένη, όταν χωρίστη, πώς νιώθει, πώς αισθάνεται η ψυχή? Τρέμει σαν φυροκάλαμο. Ήμι. Πόσα δακρύει τότε, πόσα δάκρυα, λέει, χύνει τότε, και ούχ υπάρχει ο ελαιόν αυτήν. Να έχει τώρα. Έπεσε η αυλαία. Πόσον ήσουνα μέσα, είχες όλο το δικαίωμα να φωνάξεις. Με αυτή τη σάρκα που αμάρτησες, με αυτή τη σάρκα που βλαστήμησες, με αυτή τη σάρκα που αρνήθηκες, με αυτή τη σάρκα που ολιγοπίστησες, με αυτή τη γλώσσα που χρησιμοποίησες. Με το ίδιο όργανο δια της ταυτοπαθίας μπορούσες να ζητήσεις έλεος από τον Θεό. Δεν το έκανες. Τα πράγματα αλλάσουν τώρα. Πλέον έχεις να κάνεις με τη δικαιοσύνη του Θεού. Δεν έχεις να κάνεις με το έλεος του Θεού. Προς τους αγγέλους τα όματα ρέπουσα. Γυρίζει, βλέπει τους αγγέλους. Άπρακτα καθηκετεύει, χωρίς αποτέλεσμα. Παρακαλεί. Προς τους ανθρώπους τα σχήρας εκτείνουσα. Ούκ έχει τον βοηθούντα. Τι να τους κάνουνε οι άλλοι? Οι άνθρωποι πώς μπορούν να επιληφθούν στα θέματα των πνευμάτων? Δεν είναι υλικόν τι να κάνει μια ένεση, να δώσει λίγο νερό, να τρέξει να δώσει ένα φάρμακο? Πνεύμα, άειλον, τι μπορεί να κάνει ένας αρχικός άνθρωπος? Τίποτα, λέει. Αυτό λέγει το ένα. Το άλλο λέγει το εξής. Όντως, πράγματι, φοβερότατον το του θανάτου μυστήριο. Δηλαδή είναι ένα πράγμα ακατάληπτο. Μόνο ο Θεός ξέρει πώς γίνεται. Ούτε αυτός ο σατανάς ξέρει. Ούτε οι άγγελοι γνωρίζουν. Μόνο ο Θεός ξέρει πώς γίνεται. Πώς ψυχή εκ του σώματος βιαίως χωρίζεται εκ της αρμονίας. Πώς διαλύεται αυτός ο συνεταιρισμός που τόσα χρόνια ζήσανε μαζί. Η ψυχή με το σώμα, πώς τώρα χωρίζονται, δεν το ξέρει κανένας. Μόνο ο Θεός ξέρει πώς ζούσαν πρώτα, πώς γινόταν η αρμονία αυτή, πώς η ψυχή κυβερνούσε το σώμα, πώς διέτασε το σώμα, πώς ήλεγχε το σώμα. Μόνο ο Θεός το ξέρει. Κανένας άλλος δεν το ξέρει. Βιαίως χωρίζεται εκ της αρμονίας.
και της συμφυΐας ο φυσικότατος δεσμός θείο βουλήματι αποτίμνεται. Φυσικότατος δεσμός, να ζει η ψυχή με το σώμα, τι το φυσικότερο. Όμως αυτή η συμφυΐα που ζούσαν μαζί τώρα θείο βουλήματι αποτέμνεται, χωρίζεται. Εδώ είχε γράψει μια ψυχή και έλεγε ο Θεός πάντοτε κανονίζει το θέμα του θανάτου ή κάπως αλλιώς γίνεται. Θα ήθελα να σας πω ότι ο Θεός επιλαμβάνεται τα του θανάτου και κανονίζει τα του θανάτου στους πιστούς που του έχουν παραδοθεί να ρυθμίσει αυτός και την ίν ζωή και την άλλη ζωή. Αυτοί που σκόνονται το πρωί και κάνουν το σταυρό τους και τον βάνουν οδηγό τους και του λένε Κύριε, πήγαινε μπροστά και σήμερα, όπως έλεγε ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Εκείνοι οι οποίοι λένε οδήγησον με Κύριε και σήμερα οδόν ενή πορεύσουν. Οι άνθρωποι εκείνοι που λέγουν λάλη Κύριε και ο δούλος σου ακούει, των ανθρώπων αυτών ρυθμίζει ο Θεός στη ζωή τους. Γι' αυτό και τους προλαμβάνει πολλές φορές και έχουμε θαύματα. Όσον σε ένα δυστύχημα που μαζεύουνε μόνο λαμαρίνες και δεν έπρεπε να βγει κανένας από μέσα, παραδόξως βλέπεις και βγαίνει κάποιος από μέσα. Και φτιάχνουν έπειτα στο μέρος εκείνο προσιλητάρια, εκκλησάκια, ως επιτοπλίστων. Σε αυτές τις περιπτώσεις ο Θεός επεμβαίνει. Ο άλλος όμως που σκόνεται το πρωί με την Παναγία σου και το Χριστό σου, τι περιμένεις αυτός ο άνθρωπος να του ρυθμίσει ο Θεός στη ζωή ή να τον μαζώξει από της ΔΕΗ την κολόνα? Ο άλλος που γυρίζει, άφησε τη γυναίκα και τα παιδιά και γυρίζει με τη φιλενάδα του και οργώνει τα φάλιρα και γυρίζει το πρωί και το μαζεύουν πάλι από τις κορώνες στη ΔΕΗ, ο Θεός του ρυθμίζει αυτού ή μόνος του κάνει το κουμάντο του? Το βρήκα το σημείο με αυτό και βλέπω, παρότι δεν το είχα διαβάσει όλο, όμως να σας το διαβάσω. Σας παρακαλώ, λέγει πολύ, αν σας είναι δυνατόν να δώσετε απάντηση στο εξής ερώτημα. Ο χρόνος που πεθαίνει ο κάθε άνθρωπος είναι καθορισμένος από το Θεό ή οφείλεται σε ένα τυχαίο συμβάν, όπως παραδείγματος χάρη σε ένα λάθος του γιατρού, σε μια αμέλεια δική του ή των οικείων του, να καταφύγει εγκαίρος στο γιατρό? Με συγχωρείτε, ευχαριστώ. Λοιπόν, ακούστε. Ο Θεός δίδει σε κάθε άνθρωπο στο χέρι του ένα ποτήρι γεμάτο λάδι. Αυτό το καντήλι το δικό του. Του λέει, πρόσεχε, μη σκοντάψεις και το χύσεις γρήγορα. Αυτό το καντήλι που σου δώσα είναι για 90 χρόνια για σένα. Το άλλο είναι για 80, το άλλο για 100, το άλλο για 105, μα τους άλλα για 969, του Νοέ 930, του Ενόχ για 365 και ούτω καθεξής. Πρόσεχε, αν θελήσεις τώρα να ζήσεις κατά τους φυσικούς και τους ηθικούς νόμους που εγώ έχω θεσπίσει και με ρωτήσεις να σου ρυθμίσω εγώ τη ζωή και μου εναποθέτεις να σου ρυθμίσω εγώ τη ζωή και όχι εσύ, γιατί εμείς πάμε κάπου, κάνουμε κάτι και έπειτα κάνουμε το Θεό ένοχο, χωρίς να το ρωτήσουμε για εκείνο που κάναμε. Να το κάνω αυτό, να πάω εκείνο, να κάνω αυτό το γάμο, να κάνω αυτήν την αραβό, να κάνω αυτό το συγκέσιο, να κάνω αυτό, ξέρω εγώ, αυτό, πω να πω, τη συντροφιά με τον Α. Χωρίς να ρωτήσουμε, έπειτα στον υστέρω του ζητάμε ευθύνες. Πού ήταν ο Θεός να μας φυλάξει? Μαυροφύλακας ήταν ο Θεός. Το ρώτησα από το πρωί αν πρέπει να το κάνεις αυτό. Για τους ανθρώπους λοιπόν που έχουν φόβο Θεού και τον ρωτάνε σε όλες τις λεπτομέρειες τον Χριστό, τους έχει δώσει ένα καντήλι πόσο θα είναι και του λέει προσέχτε να μην το χύσετε. Ορισμένοι το χύνουν το λάδι και τελειώνει γρήγορα το καντήλι. Γι' αυτό και φεύγουν και νωρίς. Δεν προσέχουν οι ίδιοι. Δεν το θέλει ο Θεός να φύγει. Τώρα φανά να μείνουν πίσω.
ούτε απροστάτευτα, ούτε αυτό να φύγει. Ούτε θέλω να φύγει μπροστά, να φύγει το παιδί μπροστά από τον πατέρα. Θα δεν γινόσατε ποτέ. Θα είναι όλα απόρρια της αμαρτίας και της αποστασίας. Δεν θα μπορείς λοιπόν εδώ να αποδώσεις στο Θεό ευθύνη. Ούτε γιατί ο γιατρός δεν έκαμε την αυτή κλπ. Διότι έπρεπε όταν πήγες στο γιατρό να γονατίσεις πρώτα και να πεις Χριστέ μου, εσύ τους έφτιαξες τους γιατρούς, σε παρακαλώ φώτισέ τονε να κάνει ορθή διάγνωση, φώτισέ τονε να δώσει το φάρμακο, να φτιάξει το στομάχι αλλά μην χαλάσει την καρδιά, φώτισέ τονε. Και ο γιατρός γράφει επάνω στη συνταγή του 2 σταυρούς, συν Θεό. Αν όλα αυτά ήσαν εν Χριστώ, τα πράγματα θα ήσαν φυσιολογικά. Όσο είχε αφήσει ο Θεός, έβλεπε τον καθέναν ότι είναι προς το συμφέρον του να ζήσει, θα ήταν από του Θεού το χέρι. Σήμερα όμως δεν έχουμε τέτοιο πράγμα. Ο άνθρωπος είναι αντάρτης, το Θεό δεν το ρωτάει, ζει παραφύση ζωή. Μην περιμένετε λοιπόν ότι φταίει ο Θεός. Εμείς μόνοι μας φεύγουμε και πάμε και του χτυπάμε την πόρτα. Και δεν ξέρω τι απάντηση θα πάρουμε εκεί που θα πάμε. Εγώ δεν σε περίμενα, δεν σε είχα, είχες αποστολή στον κόσμο. Χρειαζόσουνα ακόμη και για τον εαυτό σου και για άλλους. Αλλά εσύ η διαμυαλιά σου και τη διαφορία σου έσπευσε να μουρθείς με κάποιον τρόπο. Κάπως έτσι τα πράγματα εδώ. Μην αποδίδουμε το Θεός τι ήθελε. Όπως λέμε, έτσι ήθελε ο Θεός. Σοβαρά. Ήθελε ο Θεός έτσι. Πώς το ξέρεις, σου είχες γράμμα. Το ήθελα εγώ. Το ήθελε ο Θεός, ξέρετε τι είπα να πει. Έτσι το συμφέρον σου να γίνει. Για το θέλω του Θεού συμβιβάζεται με το συμφέρον της ψυχής του ανθρώπου. Και το πρόσχερο συμφέρον και το αιώνιο συμφέρον. Ο Θεός δεν θέλει ποτέ αντίθετα από ότι αυτό που είναι προς το συμφέρον της ψυχής του ανθρώπου. Εμείς το θέλω λέμε έτσι θέλει δηλαδή. Έτσι θέλει ο Θεός. Ποιος μπορεί να αντισταθεί στο Θεό? Δυνατός δεν είναι? Ό,τι θέλει δεν κάνει. Ποιος μπορεί να αντισταθεί? Έτσι θέλει ο Θεός. Όχι έτσι θέλει ο Θεός. Έτσι θέλω εγώ. Έτσι θέλει το μυαλό του. Έτσι θέλει η φιλενάδα του. Έτσι θέλαν οι άλλοι. Σε πολλές περιπτώσεις. Είναι πολύ λίγες μετρημένες εκείνες οι οποίες έχουν το αντίθετο αποτέλεσμα. Θρηνώ και οδύρωμαι όταν εννοήσω τον θάνατον και είδω εν της τάφης κειμένην την καθηκόνα Θεού πλαστήσαν ημίν ωραιότητα άμορφων άδοξων μη έχουσαν είδος ο του θαύματος. Τι το περί ημάς του το γέγονε μυστήριον, πώς παρεδόθημεν τη φθορά και συνεζεύθημεν το θανάτο. Ποιος τα λέει αυτά ξέρετε? Η ψυχή. Ψυχή όταν δει τον εαυτό της στον τάφο, πώς κατήτησα λέει, σου εκεί πέρα, πώς πήγα. Τη βλέπει λέει άμορφο, άδοξο, μη έχουσα είδος, ουδεκάλος, ο του θαύματος. Τι το περί ημάς του το γέγονε μυστήριο, πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Ουδής μπορεί να το εξηγήσει. Παρεδόθημεν τη φθορά και συνεζεύθημεν το θανάτο. Γιατί ο άνθρωπος έγινε να ζει στην αιωνιότητα. Αυτός ο άνθρωπος που βλέπετε τώρα έγινε να ζει στην αιωνιότητα. Αυτή η γης, αυτός ο ουρανός έγινε. Και αν τον αναμοχλεύει τον άνθρωπο, τον ρίχνει στο καμίνι και τον βγάζει καινούριον, αν θα χαλάσει τη γη και θα φτιάξει καινούρια, αν θα αποσύρει τον ουρανό και θα κάνει καινούριον, θα το κάνει διότι εμείς συνεζεύθημεν με τον σατανά και εμολύνθη όλο αυτό από τη γη. Εμείς εμολύναμε και τη γη, θα καταστρέψει τη γη. Γι' αυτό ο Παύλος λέει συνασθενάζει, ανασθενάζει και συνοδυνεί. Υποφέρει και η γης ακόμη με τον τρόπο της και περιμένει τη Δευτέρα παρουσία να διαλυθεί και να γίνει καινούργια. Είναι μυστήρια πράγματα αυτά. Δεν μπορείς να εγγύψεις και να πεις ότι κάπως έτσι είναι, τούτο είναι. Δεν ξέρει ο άνθρωπος. Είμαι θα χώμα ή δεν είμαι θα? Πήγαινε στον τάφο του πατέρα σου, του παιδιού σου, του ανδρός σου, της γυναικός σου, του αδελφού σου, του φίλου σου και κοίταξε να δεις τι είναι. Λίγο χώμα, 2 φτιαριές χώμα έμεινε όλο. Χούσι και η σκούνα απελεύθερη.
εις τα εξών συνετέθη. Τι είπα να πει στα εξών συνετέθη? Διελήθη, λέει, εις τα εξών συνετέθη. Ο άνθρωπος απαρτίζεται από διάφορα. Από φόσφορο, από σίδερο, από κάλι, από νερό, από. Διελύεται λοιπόν. Τα δίδει αυτά ξανά στη γη. Και δεν βρίσκεται τίποτα. Δανεικά δεν τα έχεις πάρει. Από τη γη δεν τα πήρες. Από εκεί δεν ετράφεις. Από εκεί δεν βγες. Πλήρωσε λοιπόν το γραμμάτιο τώρα. Και μένει μόνο η ψυχή. Αυτό είναι ένα τσούφλιο, το οποίο τα αφήνεις κάτω. Και το πουλάκι βγαίνει να πάει επάνω. Ουδής λοιπόν γνωρίζει ημί ο Θεός πώς γίνεται ο χωρισμός. Μόνον πλησιάζει το τι υποφέρει η ψυχή. Και θα έχετε υπόψη σας και θα έχετε ακούσει ότι πολλοί υποφέρουν για να ξεψυχήσουν, εν αντιθέσει με άλλους που λέμε με τη λαϊκή μας γλώσσα έφυγε σαν πουλάκι. Όταν η σάρξ πλέον δεν έχει ικμάδα λόγω γύρατος, λόγω ασθενείας, το πνεύμα πλέον βλέπει διαφορετικά, βλέπει και έξω, δεν επηρεάζεται από τη σάρκα και βλέπει τι τον περιμένει απ' έξω. Οι άλλοι μαύροι που έχουν στήσει να τον αρπάξουν και δεν θέλει να φύγει. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κάνουν και 4 και 5 και 6 σε μια εβδομάδα να αποθάνουν και πηγαίνουν και τους διαβάζουν την ευχή. Υπάρχει μια ακολουθία μέσα στο ευχολόγιο της Εκκλησίας του μελοθανάτου. Είναι φρικτή δε αυτή. Φρικτότερο δε είναι για τον παπά που όταν τη διαβάσει και βγαίνει πίσω αυτός πέθανε. Δηλαδή τον έστειλε στο θάνατο. Αλλά εφόσον υποφέρει μια εβδομάδα και δεν βγαίνει η ψυχή του και παρακαλεί τον Θεό να συγκαταβεί, να βγει τουλάχιστον η ψυχή του, να μην υπάρχει αυτό το πράγμα εκεί. Και αν το επιτρέπει ο Θεός αυτό, δεν το επιτρέψει για να δείξει την κακία του, για να δείξει τι περιμένει καθένας σαν κι αυτόν. Μήπως μετανοήσουμε, μετέρχεται τα πάντα, μετέρχεται και τα αγαθά, μετέρχεται και τα σκληρά. Να μην βρεθεί άνθρωπος εν εκείνη τη ημέρα πει, όπως λένε ορισμένοι, μα δεν μου έλεγες και εμένα πως έχει το θέμα? Είδατε από την πρώτη μέρα. Θα φας από εκεί, θα πεθάνεις. Έχουμε χωρισμό. Δεν το έκλειψε, το είπε, ώστε ο άνθρωπος εν ψυχρό να πάρει τη θέση του και να φέρει την ευθύνη του. Διότι αν δεν του το έλεγε και εκ των υστέρων του λέει αποκόπτεσαι, για ποιο λόγο? Μου είπε σε μένα να μην κάνω κάτι και το έκαμα? Δεν μου είπα τέτοιο πράγμα. Θεός πάντοτε προημίου λέει στον καθένα, τον πληροφορεί με διαφόρους τρόπους να γνωρίσει τι τον περιμένει, ώστε να μην τον δυσκολέψει αύριο να τον κρίνει. Πρέπει να τον κρίνει σωστά. Δεν γνωρίζει λοιπόν, λέγω, άνθρωπο, δεν υπάρχει άνθρωπος που μπορεί να μας πει πώς ακριβώς γίνεται ο χωρισμός. Δεν μπορεί να μας πει. Πού μένει η ψυχή και τι είδος είναι. Είναι πνεύμα, δεν μπορεί να το δει κανείς. Τώρα, μέχρι εδώ του θανάτου φτάνουμε στον τάφο. Είναι πρόβλημα τώρα. Υπάρχει ζωή πέραν του τάφου? Άλλο μυστήριο αυτό. Θα πει κανείς, πήγε κανένας από εκεί για να δει? Αυτή είναι η απάντηση πρόχειρος όλων σχεδόν, και των πιστών και των απίστων. Ήρθε κανείς από εκεί? Ήρθε ο ίδιος ο Χριστός και μας είπε τι είναι πέραν του τάφου. Ήρθε ο Λάζαρος και μας είπε τι είναι πέραν του τάφου. Αλλά εμείς δεν έχουμε ανάγκη από μαρτυρίες άλλων, εφόσον αυτός ο ίδιος μας λέει τι είναι πέραν του τάφου και ότι υπάρχει ζωή πέραν του τάφου και ότι οι άνθρωποι δεν πηγαίνουν στην αφάνεια αλλά υπάρχουν. Ο πατέρας λέγει του Αβραάμ, του Ισαάκ, του Ιακώβ. Ο Θεός του Αβραάμ, του Ισαάκ, του Ιακώβ. Θεός
ζώντων και ουχή νεκρών. Τώρα, αν θέλει ο άνθρωπος να εθελοτυφλεί, να στουρθοκαμιλίζει, δική του δουλειά είναι. Όλοι οι αιρετικοί δεν θέλουν να πιστέψουν στην παραβολή που είπε του πλουσίου και του Λαζάρου. Αυτή η παραβολή εδόθη ακριβώς για να δώσει φως εν τη αγάπη του προς τον άνθρωπο. Αν υπάρξει σκληρός τύπου πλουσίου στον κόσμο τούτον, τι τον περιμένει πέραν του τάφου. Και έδειξε δι' αυτής της παραβολής τη δικαιοσύνη του πέραν του τάφου. Γιατί την έδειξε, θα πει κανείς, πέραν του τάφου? Διότι η δικαιοσύνη του Θεού δεν ενεργεί ένθε του τάφου. Δικαιοσύνη του Θεού πέραν του τάφου πρέπει να την περιμένει ο άνθρωπος να τη συναντήσει. Από εδώ στους 1000 ανθρώπους οι οποίοι θα πράξουν αγαθά στον κόσμο τούτον, ένας μπορεί να δικαιωθεί στον κόσμο τούτον. Και στους 1000 που θα πράξουν κακά στον κόσμο τούτον, ένας ίσως τιμωρηθεί στον κόσμο τούτον. Οι υπόλοιποι θα απολαύσουν ή θα δικαστούν στον κόσμο εκείνον. Πολλοί έχουν τον Θεόν ως χολόν, ότι έχει ένα ποδάρι. Ένα ποδάρι. Είναι καλός, είναι αγάπη. Το άλλο ποδάρι που είναι και δικαιοσύνη, το κρύβουν αυτό. Και ίσως το κρύβουν διότι αυτό άλλο ποδάρι πατάει από εκεί, από τον τάφο. Δεν πήγε κανείς από εκεί, έτσι. Δεν ξέρετε τι γίνεται. Τον άνθρωπό σας τον φέρατε μέχρι τον τάφο. Και πολλές φορές δεν ήρθατε και κοντά. Γιατί είπε ο γιατρός να μην συγκινήσετε. Καλώς. Εγώ όμως θα τραβήξω τώρα τον Μπερτέ, να σας πω τι γίνεται πέρα από τον τάφο. Και μας δείχνει πέρα από τον τάφο ότι υπάρχει ζωή. Ζωή και για τον σκληρόν, ζωή και για τον αγαθόν. Αγαθή ζωή για τον αγαθόν του κόσμου τούτου και σκληρή, άσχημη ζωή για τον άνθρωπο των σκληρών του κόσμου του. Έχετε διαβάσει ποτέ σας? Είναι λόγια τα οποία είπε ο Χριστός. Δεν τα είπε κάποιος άλλος άνθρωπος, ούτε απόστολός του, ούτε κανένας εκ των πατέρων, ούτε κανένας εκ των ιεροκηρύκων, αλλά τα είπε αυτός ο Χριστός. Επιτρέψτε μου να σας μεταφέρω τα λόγια εκείνα. Άνθρωπος δέτης ειν πλούσιος και ενεδεδίσε το πορφύραν και βίσον εφρενόμενος καθημέραν λαμπρός. Πτωχός δέτης ειν ονόματι Λάζαρος, ως ευέβλητο προς τον πυλώνα αυτού ηλκωμένος, επιθυμών χορτάσε από των ψυχίων των πιπτόντων από τις τραπέζεις του πλουσίου, αλλά και εκείνες ερχόμενοι απέλυχαν τα έλκη αυτού. Εγένετο δε αποθανήν των πτωχών, όπου πτωχός και η μοίρα του, και απενεχθήνε αυτόν υπό τον αγγέλο εις των κόλπων του Αβραάμ. Απέθανε δε και ο πλούσιος, γιατί ο θάνατος δεν δυσκολεύεται μπροστά στα πλούτη. Υπήρξε πλουσιότερος στην εποχή μας από τον Ωνάση, με στερμοκοιτίδα τον πήρανε. Υπήρξε πλουσιότερος από τον Ποδοσάκη, πάει και αυτός. Υπήρξε καμιά γυναίκα πιο ψηλή και πιο χειροκροτημένη από την Κάλλας, πάει και αυτό. Καμιά 30 γραμμάρια είναι η σκόνη, την κάψαν και αυτή. Πού πήγανε? Έφυγαν όλοι. Όποιος να είναι, φεύγει του κόσμου τούτου. Αποτέλεσμα, εγένετο λοιπόν αποθανεί και ο πλούσιος και τάφη. Το μεν τον σήκωσαν προς τα πάνω να φύγει, τον άλλον τον εσκέπασαν προς τα κάτω και τάφη. Και το άδει επάρα στους οφθαλμούς, άρα υπάρχει μέρος. Έχετε δε υπόψη σας ότι αυτή την παραβολή που είπε ο Χριστός για να μας δείξει τι είναι πέρα από τον τάφο, δεν την είπε όπως ήταν τότε, το πώς θα είναι που θα περιμένει τους ανθρώπους
της Καινής Διαθήκης. Έμεινε μάθημα. Διότι τότε Λάζαρος και πλούσιος έπρεπε να είναι και οι δύο μαζί στον Άδη. Διότι δεν υπήρχε παράδεισος. Δίκαιοι και άδικοι πηγαίναν στον Άδη. Κατά συνέπεια δεν μας μίλησε πώς ήτο επί των ημερών του. Ο διαχωρισμός έγινε άμα την καθόδο του Χριστού μας στον Άδη. Όταν ο Χριστός κατέβη στον Άδη, τότε όσοι τον πίστεψαν ζωοποίησε και έκαμε την πρώτη εκκλησία και έτησε της μνήμας τη ζωήν χαρισάμενος και εχώρισε τον Άδη από τον Παράδεισο. Άλλοι τότε πιαν όλοι μέσα και ο Χριστός στον Άδη πήγε, εκεί που ήταν και ο Ιούδας, εκεί που ήταν και ο Αβραάμ, εκεί που ήταν και ο Δανιήλ, όλοι εκεί πέρα πήγαιναν μέσα. Ήταν ο Τίμιος Πρόδρομος, Άδης υπήρχε. Δεν υπήρχε κόλαση και παράδεισος. Παραβολή λοιπόν αυτή δεν έχει σκοπό να μας δείξει τα γεγονότα εκείνα, τα γεγονότα που περιμένουν εμάς για την Ευαγγέλιο που θα έμενε εις διδασκαλία. Και λέει, Κύριοι, αυτό σας περιμένει. Η τύχη του πλουσίου ή η τύχη του Λαζάρου. Αυτή βέβαια θα την κανονίσετε εσείς ευρισκόμενοι εις την υγιή. Εν πάση περιπτώσει αναφέρει εδώ ότι και εν το Άδη επάρα στους οφθαλμούς αυτού υπάρχουν εν βασάνης. Ομιλεί ότι βλέπει, ομιλεί ότι υπάρχει βάσανος. Υπάρχουν εν βασάνης ορά τον Αβραάμ από μακρόθεν, μακριά ο ένας από τον άλλον, και Λάζαρον εν της κόλπης αυτού του Αβραάμ, κοντά στο περιβάλλον του Αβραάμ. Και υψώσας φωνήν είπε, Πάτερ Αβραάμ, ελέησέ μου. Τι έλεγες να σου κάνω? Πέμπεις ο Λάζαρο, στείλε μου αυτόν που έχει εκεί πέρα το Λάζαρο, ή να βάψει το άκρον του δακτύλου αυτού ύδατος και καταξύξει τη γλώσσα μου, να μου δροσίσει λίγο τη γλώσσα μου, ότι οδυνώμε εν τη φλογή ταύτη. Είπε ψέματα? Ψέματα σας λέω. Είπε αλήθεια? Αλήθεια σας λέγω. Και αλήθεια είναι. Δεν είχε κανέναν λόγο να μας γελάσει. Ούτε το πορτοφόλι να μας πάρει, ούτε τη θέση, ούτε να μας πικράνει. Μας είπε την καθαρά αλήθεια. Πώς έχει το θέμα πέραν του τάφου. Αυτό, Κύριε, σας περιμένει. Αυτό λέει. Πέραν του τάφου. Ο Αβραάμ απήντησε τέκνον μνήστητη ότι απέλαβες εσύ τα αγαθά σου εν τη ζωή σου και ο Λάζαρος ομοίως τα κακά. Νυν δε όδε παρακαλείται, σι δε οδυνάσαι. Εδώ είναι δικαιοσύνη. Τοποθετεί τα πράγματα στη θέση τους. Έτσι δεν εργάστης. Σκληρός δεν ήσουν κάτω. Ορίστε να απολαύσεις τώρα. Αυτός υπέμεινε την κακία τη δικιά σου. Δεν εγόγγισε. Δεν σε κατηράστη. Και ο Θεός τον ήνυψε για την υπομονή του και τη μακροδημία του και τον έφερε εδώ. Συ τώρα του λέω οδυνάσαι. Αυτός παρακαλείται. Ό,τι θέματα μένουν ατακτοποίητα στον κόσμο τούτον, τα τακτοποιεί η δικαιοσύνη του Θεού εις τον κόσμο εκείνον, και αλλήμον από τον άνθρωπο που θα πέσει σε χέρια Θεού ζώντος. Έχω πει πολλές φορές για τις δύο περιπτώσεις που ομιλούν για την μέλουσα κρίση στην Εκκλησία. Το είπα και προχθές. Το λέγω και τώρα. Η αξίνη η οποία κοίται στη ρίζα του δέντρου στα πόδια του τιμίου προδρόμου είναι η δικαιοσύνη του Θεού, η οποία δεν ενεργεί. Δεν την πήρε κανείς να καθαρίσει το αλόνι. Κάποτε θα την πάρει και θα καθαρίσει. Το δεσποτικό επίσης, το οποίο δεν καίει καντήλι λάδι εκεί, υπενθυμίζει την κρίση, και η κρίση είναι ανέλεος. Εφόσον στην ωραία πύλη υπάρχει κανδύλα και στην Παναγία και στο Χριστό, διότι εκεί γίνεται έλεος τες πρεσβείες Θεοτόκου σώτερ σώσον ημάς, και εκεί κοινωνεί και κάνει το έλεος προς τον συνάνθρωπον μεταδίδοντάς του το σώμα του και το αίμα του,
υπενθυμίζω ότι εδώ είναι το έλεος. Εκεί είναι η κρίση. Εάν δεν φροντίσετε να περάσετε από την ωραία πύλη για μέσα, από κανέναν άλλον τρόπο δεν μπορείτε να περάσετε μέσα. Ούτε από τις άλλες πόρτες. Είδατε, έχει αρχαγγέλους δεξιά και αριστερά. Ξέρετε τι πάνε να πει αυτοί οι αρχάγγελοι που έχουνε? Από εδώ απαγορεύεται. Από το μέσον. Πήγε να τα κουβεντιάσεις με τον Κύριο και με την Παναγία, από εκεί θα περάσεις. Εδώ απαγορεύεται. Είναι κλειστά τα πάντα για τον ουρανό. Αν δεν περάσεις από εκεί, πουθενά δεν περνάς. Πλάνας. Εδώ λοιπόν ομιλεί για κατάσταση πέρα το τάφο. Ομιλεί άνθρωποι γνωρίζονται. Μακριά βέβαια. Ότι υποφέρει. Ο άλλος παρακαλείται. Τώρα τίθεται το ερώτημα για πολλούς, ώστε υπάρχουν καζάνια από εκεί και υπάρχουν και κατραμιά από εκεί. Όλα θέλω να σας υπενθυμίσω ότι ο Χριστός μας τα μεταδίδει από τα γεγονότα ως επιτοπλίστων και των ημερών εκείνων. Παραδείγματι λέγει σε ένα μέρος, πάντως δεν πρέπει να είναι υλικά, δεν πρέπει να είναι υλικά, όμως παίρνει από τα γεγονότα να τους υπενθυμίζει τι τους περιμένει. Λέγει σε ένα μέρος, σε παραδείγματι, γένα πυρός, λέει την κόλαση, έτσι, γένα πυρός, λέγει καλόν σιεστήν μονόθαλμον εισελθύνει στην βασιλεία του Θεού, ή τους δύο οφθαλμούς έχοντα απελθύνει στην γέννα του πυρός. Αν δηλαδή κάποιος άνθρωπος του περιβαλλοντός σου, γυναίκα σου, αδερφή σου, ξάδερφη σου, φιλενάδα σου, σε σκανδαλίζει και υπάρχει εκδοχή να κολλαστείς, είναι προτιμότερο να το βγάλεις αυτόν τον άνθρωπο από κοντά σου που υπέχει θέση δεξιού σου οφθαλμού και να ζεις κατώτερα και να ζεις σε πέτης δεν ξέρω τι, να τον διώξεις από κοντά σου, να μην χάσει την ψυχή σου. Μπορεί να είσαι ένα αντάλλαγμα να περνάς καλά, αλλά θα χάσει την ψυχή σου. Είναι προτιμότερο παρά να πας με δυο μάτια και να πας, λέγει, στην κόλαση. Να πας με τους φίλους και με τους γνωστούς σου, αλλά πας στην κόλαση, στη γέννα του πυρός. Αυτό ξέρετε που θα το έχει πάρει? Μεταξύ της Ιερουσαλήμ και της Ιεριχούς. Ή το ένα σκουπιδότοπος, όπως συμβαίνει και εδώ. Αν πάτε εδώ στο Σκιστό, πηγαίνει από τους Καραμαγκά στον Πειραιά, θα βρείτε και όμενα σκουπίδια νυχθημερών. Αν πάτε στον Ασπρόπυργο πέρα και λοιπά, που αδειάζει η πολιτεία, θα δείτε και όμενα σκουπίδια νυχθημερών. Από εκεί την πήρε. Όπως καίγεται εκείνο νυχθημερών, έτσι και εσείς θα φλέγεστε νυχθημερών. Δεν σας έχει τύχει καμιά φορά να έχετε φλόγωση μέσα σας και η φωτιά? Έχετε μία φλόγωση μέσα σας, νιώθεις ένα πράγμα να σε πίνεις, έχεις σε παραδείγματι τη φιώδη πυρετό, έχεις μία φλόγωση μέσα σου. Έτσι θα αισθάνεται η ψυχή. Δεν είναι υλικά πράγματα. Ούτε κατράμια υπάρχουν, ούτε κατσαρόλες υπάρχουν με ζεστό νερό, ούτε. Ανθρωποπαθώς ομιλεί. Λέγει παραδείγματι, πυρ αιώνιο. Πορεύεστε παραδείγματι απ' εμού εις το πυρ το αιώνιο. Αλλού λέγει στη λίμνη την κεωμένη, πυρή και θείο. Το αναφέρει και στην Αποκάλυψη αυτό το πράγμα. Αλλού λέγει επίσης και ο καπνός του βασανισμού αυτών που βασανίζονται αυτοί, εις αιώνας αιώνων ανεβαίνει και ούκ έχουν συνανάπαυση ημέρας και νυχτό. Στην Αποκάλυψη το 14ο 11. Αλλού λέγει σκότος εξώτερων, εκεί έστε ο τριγμός και ο βρυγμός των οδόντων. Πολλές ονομασίες αναφέρει αναφορικός με τους ανθρώπους κολλασμένους. Αυτό είναι στο ΚΒ13. Όμως στην παραβολή αυτή λέγει και κόλπους Αβραάμ. Άνθρωποι θα έχουν κάποια αγαλίαση μες στην αγκαλιά του Αβραάμ, τις πρεσβείες του Αβραάμ, εκεί που είναι ο Αβραάμ. Έχετε δει την τροπογεωγραφία η Ορθόδοξη παρουσιάζει τους κόλπους του Αβραάμ κατά την κρίση? Εκεί λέει είναι ο παράδεισος. Είναι η Παναγία ο ληστής και ο Αβραάμ με τον κόσμο. Έχετε δει τον Αβραάμ που κρατάει
ένα πράγμα σαν ποδιά και έχει ανθρώπους. Είναι οι κόλποι του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ. Εκεί είναι οι μακαριώτης, όπως τα λέγαμε. Εκεί είναι που οι άνθρωποι θα ζουν μαζί με το Θεό. Τώρα λένε ορισμένοι, οι άνθρωποι που είναι πέραν του τάφου, όπως ο πλούσιος με το Λάζαρο, επηρεάζεται τώρα ο δίκαιος από την κατάντια, από την αποτυχία και από τα δεινά του άλλου? Δεν επηρεάζεται. Δεν επηρεάζεται. Αυτά είναι της αρκώς τα συναισθήματα. Εάν μια μάνα που έκανε 1, 2, 3, 5 παιδιά και τα παιδιά αυτά κολλαστήκανε, ευτή εσώθη, και είχε αυτές τις σκέψεις και αυτούς τους πόνους και αυτούς τους αναστεναγμούς ότι χαθήκαν τα παιδιά, τότε θα ήταν κόλασης ο παράδεισός της. Όχι, δεν είναι έτσι. Ούτε σκέπτεται σαν μάνα, που είναι τα παιδάκια μου, που είναι ο αντρούλης μου, που είναι η αδερφούλα μου. Γιατί δεν υπάρχουν γέννη πέραν του τάφου. Εισάγγελοι εσύ. Δεν υπάρχουν αντρόγενα, δεν υπάρχουν οικογένειες. Ψυχές υπάρχουν. Κατά συνέπεια δεν υποφέρει. Και μάλιστα, αν μπορώ να βάλω τη λέξη, λυπείται με την κατάδια τη δικιά μας, γιατί δεν πιστεύουμε στη μακαριότητα εκείνη. Καταλάβατε? Θα πρέπει λοιπόν ο άνθρωπος να γνωρίζει ότι μια μέρα, είτε το θέλει είτε όχι, θα φύγει από εδώ και δεν θα ευθύνεται ο Θεός εάν τον κολλάσει. Αν του πει πήγαινε στο πύρτο ετοιμασμένο το διαβόλο και τις αγγέλης αυτού. Διότι ο άνθρωπος έτσι εργάστη, έτσι επολιτεύτη, έτσι θέλησε να κάνει. Δεν τον εκβιάζει ο Θεός. Ο Θεός του δίδει όλες τις ευκαιρίες να σωθεί. Δεν θέλει τον θάνατο του αμαρτωλού έως του επιστρέψει και ζει. Αλλά όταν ο άνθρωπος θεληματικά παραμένει, τότε δεν μπορεί ούτε ο Θεός. Εφαρμόζεται εκείνο που λέγαμε πάντοτε, ότι ο άνευ σου πλάσασε, ουδύναται άνευ σου σώσεσαι. Αυτός που σε έφτιαξε χωρίς να σε ρωτήσει, δεν μπορεί να σε σώσει χωρίς να σε ρωτήσει. Θέλει απαραίτητος και του ανθρώπου το θέλω. Μακροθυμεί λοιπόν ο Θεός, περιμένει, επιτρέπει περιστάσεις και άσχημες και όμορφες, και από τις δύο περιμένει να ωφελήσει τον άνθρωπο. Διότι πολλές φορές πολλοί άνθρωποι βρίσκουν τον εαυτόν τους μέσα στις περιστάσεις που τους περιβάλλουν. Μέσα σε έναν θάνατον οικογενειακό, μέσα σε μία αποτυχία συζυγική, μέσα σε ένα ναυάγιο οικονομικό ή άλλο οικογενειακό, κάτω από ένα λοιμό, από ένα σεισμό, από ένα πόλεμο, από. Όλα αυτά, παρότι δεν τα φτιάχνει ο Θεός, κάθεται και τα κοιτάζει από την κακία των ανθρώπων, τα χρησιμοποιεί όμως για να τους βοηθήσει τους ανθρώπους να έρθουν στον εαυτόν τους. Διότι ο άνθρωπος δεν θέλει το Θεό, διότι του ελέγχει τον παράνομο βίο του και όλο απομακρύνεται. Και έτσι αναγκάζεται πολλές φορές να κατεβάζει τη μαγκούρα. Που η μαγκούρα μπορεί να έρθει με τον Ετζεβίτ, μπορεί να έρθει με τον Εγγέλαδο, μπορεί να έρθει, δεν ξέρω πώς έρχεται η μαγκούρα του Θεού. Και τότε ο άνθρωπος μαζεύεται και μπορεί να σταθεί κοντά του και να σωθεί. Ώστε δεν θα μπορεί εκείνη η μέρα να του πει, δεν με πιάνεις εμένα από το αυτί. Σε έπιασα πολλές φορές από το αυτί, αλλά δεν ήθελες εσύ, έφυγες. Κατά συνέπεια, όπως έστρωσες θα κοιμηθείς. Σας εύχομαι, εν πάση περιπτώσει, καλό παράδεισο.